Έχουμε το Λόγο του Κυρίου. Θα διαβάσουμε όχι μόνο από ένα σημείο, από το Λόγο του Θεού, θα διαβάσουμε από μερικά σημεία. Ξεκινάω από τη σελίδα 864, ΙΖ κεφάλαιο, εδάφιο 14, στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, ΙΖ κεφάλαιο, 17ο δηλαδή, εδάφιο 14, σελίδα 864. Διαβάζω αυτή την περικοπή από το 14 μέχρι το 22. «Και ότε ήλθον προς τον όχλον, επλησίασε εις αυτόν άνθρωπος της γονιπετών εις αυτόν και λέγον, Κύριε, ελέησόν μου τον ιόν, διότι σε λυνιάζεται και κακός πάσχει, διότι πολλάκις πίπτει εις το πυρ και πολλάκις εις το είδωρ. Και έφερα αυτόν προς τους μαθητάς σου, αλλά δεν ειδηνήθησα να θεραπεύσω αυτόν. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν, «Ω γενεά άπιστος και διεστραμμένη, έως πότε θέλω είστε με θυμών, έως πότε θέλω υποφέρει μας, φέρετε εμεί αυτόν εδώ». Και επετίμησεν αυτόν ο Ιησούς και εξήλθεν από αυτού το δαιμόνιο και θεραπεύθη το παιδί από την ώρα εκείνη. Τότε προσελθόντες οι μαθητές προς τον Ιησούν κατηδίαν είπαν, γιατί εμείς δεν ειδηνήθημε να εκβάλλομεν αυτό. Ο δε Ιησούς είπε προς αυτούς, δια την απιστία σας. Διότι αληθώς σας λέγω, εάν έχετε πίστην ως κόκκον συνάπεως, θέλετε υπή προς το όρος τούτο μετάβηθη εντεύθεν εκεί και θέλει μεταβεί. Και δεν θελείστε ουδέν αδύνατον εις εσάς. Τούτο δε το γένος δεν εξέρχεται, ημί δια προσευχής και νηστείας. Και μετά λέει πως μένανε στην Γαλιλαία και ο Κύριος συνέχισε να τους διδάσκει πως πρόκειται να παραδοθεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το περιστατικό αυτό γίνεται καθώς ο Κύριος κατεβαίνει από το όρος της μεταμόρφωσης, εκείνα με τον Πέτρο, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη. Την ώρα που ο Κύριος είναι στο όρος, γίνεται αυτό το μεγαλειώδες γεγονός της μεταμόρφωσης. Κάτω οι μαθητές, οι υπόλοιποι, αντιμετωπίζουν αυτή τη μεγάλη δυσκολία. Είναι ένα ιδιαίτερο γεγονός αυτό το οποίο συμβαίνει εκεί, διότι μέχρι εκείνη την ώρα δεν υπήρχε καμία αντίσταση. Ο Κύριος τους είχε δώσει την εξουσία. Θυμόσαστε, τους είχε αποστείλει, είχε αποστείλει τους 12, τους 70, τους είχε δώσει την εξουσία όπου πηγαίνουν να κάνουν θαύματα, να κηρύττουν τη Βασιλεία του Θεού, να μεταδίδουν αυτή την μεγαλειότητα του Κυρίου. Και πραγματικά διαβάζουμε στο Λόγο του Θεού πως όταν επέστρεψαν ακόμα και ο ευρύτερος κύκλος των 70, επέστρεψαν θριαμβευτικά, πανηγυρικά θα μπορούσαμε να πούμε, και τα δαιμόνια υποτάσσονται σε εμάς, το όνομά σου Κύριε, μεγαλεία έγιναν. Και ο Κύριος τους είπε τότε αυτό το περίφημο, να είσαστε χαρούμενοι περισσότερο γιατί τα ονόματά σας είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως υπάρχει μια δυσκολία. Προσεύχονται οι μαθητές, οι 9 που έχουν μείνει κάτω, αλλά το πρόβλημα παραμένει, είναι εκεί. Και πολλές φορές βρισκόμαστε στη θέση των 9 στη ζωή μας. Είναι μια πραγματικότητα αυτή, βρισκόμαστε στη θέση των 9. Πολλές φορές αισθανόμαστε ότι δεν γίνεται αυτό το οποίο θα θέλαμε να γίνει. Ή γενικότερα αν το δούμε, πολλές φορές αισθανόμαστε ότι δεν προχωράνε τα πράγματα στη ζωή μας όπως θα θέλαμε να προχωρήσουν. Συνήθως έχουμε κάποια σκέψη, έναν οραματισμό. Ο οραματισμός αυτός αφορά την προσωπική μας ζωή, αφορά τις σκέψεις μας σε σχέση με το έργο του Θεού, τη συμμετοχή μας σε αυτό, την οικογένειά μας, την Εκκλησία του Χριστού συνολικότερα, γενικότερα, έτσι, την πρόοδο του έργου του Θεού, τη σωτηρία των ψυχών, την επιστροφή προσώπων, όλα αυτά, ή ακόμα και θεραπεία σε ασθένειες. Πολλές φορές υπάρχουν νίκες, πολλές φορές όμως υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν λύνονται, υποθέσεις οι οποίες δεν εκπληρώνονται και όλα αυτά λειτουργούν με έναν τρόπο αποθαρρυντικό νομίζω, όπως εδώ στην περίπτωση των μαθητών βρίσκονται σε μία μηχανία, δεν τους έχει ξανατύχει αυτό, ο Κύριος τους έχει δώσει την εξουσία, είναι μαθητές του, είναι απόστολοι του Κυρίου. Και διαβάζουμε στο σημείο αυτό ότι όταν κατέβηκε ο Κύριος, ο άνθρωπος αυτός τον πλησίασε και του είπε το πρόβλημά του, ότι του έφερε το παιδί του στους μαθητές, αλλά δεν μπορέσαν να το θεραπεύσουν. Και ο Κύριος είπε κάτι στο εδάφιο 17 που διαβάσαμε, «Γενεά άπιστος και διεστραμμένη, έως πότε θέλω είστε με θυμών». Σαν να
μαλώνει λίγο ο Κύριος εδώ τους ανθρώπους που βρίσκονται ίσως περισσότερο κοντά Του. Είναι μια έκφραση, ας το πούμε, δεν θα έλεγα αποδοκιμασίας φυσικά, αλλά είναι μια έκφραση ενόχλησης του Κυρίου, πώς ενώ έχει φανερώσει το πρόσωπό Του, έχει φανερώσει τη δόξα Του στους μαθητές Του και σε όλο τον κόσμο μέσα στον οποίο κινείται, διακονεί, η δόξα του Θεού φανερώνεται, απαρχής ο Κύριος, ενεργεί με έναν τέτοιο τρόπο να αγγίζει τις καρδιές των ανθρώπων, να τους δίνει τη δύναμη να μπορέσουν να αλλάξουν, τους δίνει τροφή από τον ουρανό, το μάνα του ουρανού, επηρεάζει τη ζωή τους συνολικά. Πώς είναι δυνατόν εδώ τώρα να τίθεται ένα τέτοιο θέμα, πώς το αναγάγει ο Κύριος σε ζήτημα έλλειψης πίστεως εδώ. Γι' αυτό εδώ έχει αυτή την έκφραση, έως πότε θέλω είστε με θυμών, έως πότε θέλω υποφέρει ημάς. Αλλά τον ευχαριστούμε τον Κύριο, ήθελα να πω, μέσα από αυτή την εντός εισαγωγικών επιτίμηση, ωστόσο διακρίνουμε την υπομονή που κάνει μαζί μας. Κάνει υπομονή ο Κύριος μαζί μας. Μέχρι πότε θα σε στηρίζω, μέχρι πότε θα σε σηκώνω. Θα σε σηκώνω συνέχεια, σαν να συμπληρώνει μετά. Μέχρι πότε θα είμαι δίπλα σου να σε κρατάω από το χέρι. Και σαν να συμπληρώνει μετά, συνέχεια θα είμαι δίπλα σου. Τι να κάνω, θα σε σηκώνω από το χέρι. Θυμάμαι στο σημείο αυτό μια φορά, πριν από πολλά χρόνια, ερχόταν σε μια εκκλησία που βρισκόμασταν ένας αδελφός, ο οποίος ήταν έτσι στα πρώτα του βήματα, ώρες έκλαιγε στην προσευχή, είχε ζήλο, είχε πάθος, ας πούμε, για τον Χριστό, με δάκρυα στα μάτια, μετά εξαφανιζότανε. Τον έψαχνε ο ποιμένας, τον αναζητούσε, έλα Δημήτρη στην εκκλησία, τέλος πάντων, ερχότανε 2 φορές, μετά ξανά εξαφανιζότανε. Και προσπαθούσε να τον βοηθήσει, είχε βάλει ο Θεός στον ποιμένα αγάπη για αυτό το πρόσωπο και τον προσπαθούσε να τον βοηθήσει, ήταν από κοντά, αλλά αυτός μία ερχότανε, 10 έφευγε. Και μια φορά αυτό το πρόσωπο που είχε αυτή την αστάθεια στη συμπεριφορά του, στο περπάτημά του, είδε ένα όνειρο στον ύπνο του, ήταν κάτι από τον Κύριο όμως. Και είδε ότι ήταν ο ποιμένας αυτός που τον βοηθούσε και του μιλούσε, οδηγούσε ένα μηχανάκι και του έλεγε «Έλα Δημήτρη, ανέβω από πίσω να προχωρήσουμε». Ανέβαινε αυτός από πίσω, προχωράγανε με το μηχανάκι, αλλά κάνανε, ξέρω εγώ, 10 μέτρα, γλίστραγε, έπεφτε. Σταμάταγε, τον ξανακατέβαινε κάτω, τον έβαζε στο μηχανάκι, ξαναπηγαίνανε άλλα 20 μέτρα, ξαναέπεφτε αυτός κάτω. Ξανά συνέχεια τον έβαζε πάνω και προσπαθούσε να τον πάει παραπέρα. Και κατάλαβε ότι πρέπει να μείνει, πρέπει να στερεωθεί. Δεν είναι μία να πέφτουμε, μία να σηκωνόμαστε. Αλλά ήθελα να σας πω ότι μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία ο Κύριος πάντοτε κάνει υπομονή με τον άνθρωπο. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, κοιτάξτε εδώ πώς ο Κύριος δεν επενεί την κατάσταση αυτή. Γιατί στην πραγματικότητα είναι έλλειψη πίστεως. Και θέλω να επικεντρωθούμε σε αυτό που συμβαίνει μετά. Ο Κύριος έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει, φέρτε μου το παιδί εδώ, επετίμησε ο Ιησούς, εξήλθε από αυτό το δαιμόνιο, εθεραπεύτη το παιδίον από τις ώρας εκείνης. Και οι μαθητές οι 9 έχουν μείνει με την απορία, πώς εμείς δεν μπορέσαμε. Και πηγαίνουν στο 19 εδάφιο οι μαθητές στον Ιησού και του λένε, πήγαν έτσι κατηδίαν, αυτό το κατηδίαν είναι πολύ ωραίο, είναι οι ιδιαίτερες στιγμές μας που μπορούμε να έχουμε με τον Χριστό, είναι οι ιδιαίτερες στιγμές που βρισκόμαστε μόνοι μας μπροστά Του, χωρίς το θόρυβο του κόσμου και εκεί αντλούμε διδασκαλία και να τις επιδιώκουμε αυτές τις στιγμές, είτε στην προσευχή μας ή στην προσωπική μας περισυλλογή, να τις επιδιώκεις αυτές τις στιγμές, να αφήνεις το νου σου να ταξιδεύει στα πράγματα του Θεού, να αφήνεις την καρδιά σου να υψώνεται στον Κύριο με λατρεία, με δοξολογία, με εξήτηση για τη φωνή Του, για την οδηγία Του. Και ο Κύριος πάντα έχει κάτι να πει. Εδώ λέει στους μαθητές στην ερώτησή τους, γιατί δεν μπορέσαμε να το εκβάλουμε, για ποιο λόγο δεν μπορέσαμε εμείς. Και ο Κύριος λέει το εξής, για την απιστία σας. Πολύ κάθετη απάντηση, έτσι δεν υπάρχουν περιστροφές στην απάντηση. Για την απιστία σας, απλό. Γιατί δεν μπορέσατε, για την απιστία σας. Δεν υπάρχουν, ας πούμε, ξέρετε, ο λόγος του Κυρίου είναι ξεκάθαρος, είναι καθαρός. Εμείς τον κάνουμε σύνθετο πολλές φορές. Γιατί δεν μπορέσαμε, για την απιστία σας. Για την απιστία μας. Συμπληρώνει ο Κύριος για να τους το κάνει
έτσι πολύ καθαρό. Αληθώς σας λέγω, εάν έχετε πίστην ως κόκκον συνάπεως, θα πείτε στο βουνό αυτό μετάβηθη εντεύθεν εκεί και θέλει μεταβεί. Και δεν θελείστε ουδέν αδύνατον εις εσάς. Πίστην ως κόκκος συνάπεως. Ο κόκκος του συναπιού. Για τον κόκκο του συναπιού είχαν ξανακούσει μαθητές. Όταν ο Κύριος, πάλι σύμφωνα με τον Ευαγγελιστή Ματθαίο, τους έδωσε τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, ένα από τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, θυμόσαστε, είναι ο κόκκος του συναπιού. Είναι η παραβολή που τους έδωσε ο Κύριος, ότι η Βασιλεία των Ουρανών μοιάζει με ένα κόκκο συνάπεως, τον οποίον παίρνει ένας άνθρωπος, το σπέρνει στον αγρό του. Ο κόκκος αυτός είναι μικρότερος πάντων των σπερμάτων, όταν όμως αυξηθεί είναι μεγαλύτερος των λαχάνων και γίνεται δεντρίλιο, μεγάλο αυτός ο μικρός κόκκος του συναπιού. Ο Κύριος λοιπόν έδωσε αυτή την παραβολή, ο κόκκος του συναπιού. Για να καταλάβουμε ακριβώς τι λέει ο Κύριος, να ξέρετε ότι υπήρχε μία ιουδαϊκή παροιμία, μας λένε οι πηγές, που έλεγε όταν θέλανε να πούν ότι κάτι είναι πολύ μικρό, πολύ ευτελές, αδύνατο, λέγανε μικρό σαν κόκκο συναπιού. Ήταν η ιουδαϊκή παροιμία, όταν θέλανε κάτι να πούν ότι είναι μικρό, ασήμαντο, μικρό, σαν το κόκκο του συναπιού. Γι' αυτό ο Κύριος φέρνει σαν παράδειγμα τον κόκκο του συναπιού, γιατί ήταν κάτι πάρα πολύ γνωστό και στην φρασεολογία τους, αλλά ήταν γνωστό και σαν εικόνα πως αυτό το συνάπι, το οποίο είναι αυτοφιές, ξέρετε, έτσι, και ανήκει στην κατηγορία των ζυζανίων, είναι ένα κάπως σαν αγριόχορτο, χαρακτηρίζεται το συνάπι. Και ιδιαίτερα σε εκείνα τα μέρη, κάτω από εκείνες τις κλιματολογικές συνθήκες, έβγαινε πολύ. Ιδιαίτερα εκεί που σπέρνανε τα σιτάρια και υπήρχαν οι σιτοβολώνες, μέσα στα σιτάρια υπήρχαν τα συνάπια αυτά, τα οποία μεγαλώνανε, κατακτούσαν εδάφη, ξεκινάγαν από λίγο και αν δεν τα έβγαζες μπορούσαν να γεμίσουν όλο το χώρο. Και ο Κύριος τους δίνει αυτή τη διάσταση όταν τους μίλα για τη Βασιλεία των Ουρανών, τον κόκκο του συναπιού, ο οποίος επεκτείνεται γρήγορα, τρέχει γρήγορα. Και αν είναι καμιά πέτρα από πάνω, μεγαλώνει η ρίζα του και μπορεί να τη σηκώσει αυτή την πέτρα. Ήταν εικόνες δηλαδή τις οποίες τις είχαν στο μυαλό τους οι άνθρωποι που ακούγανε το λόγο του Κυρίου εκείνη την εποχή. Ο κόκκος του συναπιού, έτσι είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Τρέχει, ανεμπόδιστα, κατακτάει εδάφη. Δεν μπορεί κανένας να συγκρατήσει αυτή την ορμή που έχει ο Λόγος του Θεού. Κανένας δεν μπορεί να συγκρατήσει αυτή την ορμή που έχει δύναμη του Θεού. Κανένας δεν μπορεί να εμποδίσει τα έργα του Κυρίου. Και επίσης τον κόκκο του συναπιού ο Κύριος τον φέρνει εδώ σαν ένα παράδειγμα στη διδασκαλία περί πίστεως. Ο κόκκος του συναπιού. Λέει, αν είχατε πίστη σαν κόκκο συνάπεως, πολλές φορές εμείς έτσι, με τη δική μας κουλτούρα, έτσι, όπως διαβάζουμε με τα ελληνικά που γνωρίζουμε, νομίζουμε ότι ο Κύριος μιλάει για λίγη πίστη. Μικρός ο σπόρος, μικρή πίστη. Δεν μιλάει για μικρή πίστη ο Κύριος. Πουθενά δεν το λέει αυτό. Ο Κύριος πουθενά δεν επένεσε τη μικρή πίστη και δεν υπάρχει ως όρος μικρή πίστη ή λίγη πίστη. Αλλά όταν μιλάει για τον κόκκο του συναπιού, δίνει ακριβώς αυτή τη διάσταση, ότι κάτι ξεκινάει από λίγο και στη συνέχεια γίνεται πολύ. Αυτή είναι η πορεία, αυτή είναι η πνευματική ζωή, αυτή είναι η πίστη, ξεκινάει από λίγο. Και αν το αφήσεις, αυτό το λίγο προχωράει και γίνεται τόσο δυνατό που μπορεί να μετακινήσει και τα όρη. Σας είπα την εικόνα προηγουμένως, η ρίζα του συναπιού που καθώς αυτό μεγαλώνει μπορεί να σηκώσει μια πέτρα η οποία υπάρχει από πάνω. Και όταν μιλάει για το όρος το οποίο μετακινεί η πίστης, δεν είναι ένα όρος φυσικό, δεν είναι να αλλάζουμε τη γεωγραφία ξαφνικά. Υπήρχε άλλωστε, επίσης στα Ιουδαϊκά, είναι πολύ, όταν θέλανε να μιλήσουν για ένα μεγάλο πρόβλημα, μιλάγανε για το όρος. Θυμηθείτε την προφητεία του Ζαχαρία, η οποία έλεγε «Τι είναι το βουνό αυτό μπροστά σου, παιδιάδα?» Όταν έλεγε ο Ζαχαρίας «Τι είναι αυτό το βουνό», τι εννοούσε, έδειχνε τον Όλυμπο, έδειχνε ξέρω εγώ, το όρος των ελαιών. Όταν μιλούσε για το όρος, μιλούσε για το πρόβλημα. Όπως και εμείς σε μικρότερο βαθμό το χρησιμοποιούμε αυτό σαν παράδειγμα, λέμε αυτό είναι μεγάλο σαν βουνό, σαν πρόβλημα. Έτσι οι Ιουδαίοι το είχαν πάρα πολύ στον τρόπο επικοινωνίας, στην έκφρασή τους.
Όταν κάτι ήταν πολύ δύσκολο, ήταν ένα βουνό. Ή ακόμα ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να ήταν επιρροής. Το χαρακτηρίζανε βουνό, έναν μεγάλο ας πούμε νομοδιδάσκαλο, ένα πρόσωπο επιρροής. Το λέγανε ότι ήταν βουνό. Και η πίστη μετατοπίζει τα βουνά. Όσο μεγάλο κι αν είναι ένα πρόβλημα, όσο μεγάλη κι αν είναι μία επιρροή, μπορεί να παραμεριστεί. Αυτό είναι η πίστη. Αν την αφήσεις να δουλέψει, θα κυριαρχήσει. Και το ζήτημα είναι ότι πολλές φορές, σαν να διακόπτουμε αυτή την ροή της επέκτασης της πίστης, σαν κάτι να γίνεται μέσα στην καρδιά μας και να την εμποδίζουμε, να λειτουργούμε έτσι με ένα εμπόδιο. Είναι η λογική μας. Είναι τα ανθρώπινα πράγματα, οι ανθρώπινες σκέψεις. Και ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, αυτό που διδάσκει εδώ στους μαθητές είναι ακριβώς αυτό. Πώς πρέπει να αφήσουμε τη ζωή της πίστης να κυριαρχήσει πραγματικά μέσα μας. Έτσι ώστε να έρθει αυτή η καρποφορία. Η πνευματική ζωή στηρίζεται σε αυτόν τον παράγοντα. Αυτός είναι ο παράγοντας που στηρίζει, καθορίζει την πνευματική μας πορεία. Είναι η πίστη. Και να ζητήσουμε από τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί, μια καρδιά η οποία θα έχει πίστη Θεού. Αυτό έλεγε πάντοτε ο Κύριος. Έχετε πίστη Θεού. Έχετε πίστη Θεού. Να πιστεύετε σε μένα. Να μην χάνεις ποτέ την εμπιστοσύνη σου. Να μην θεωρείς ποτέ ότι ο Κύριος τώρα σε άφησε ή τώρα βρέθηκες μόνος σου ή τώρα δεν υπάρχει φως ή τώρα δεν υπάρχει ας πούμε σανίδα σωτηρίας, ελπίδα από πουθενά. Η πίστης, αγαπητοί αδελφοί, βλέπει κατευθείαν στον Κύριο. Βλέπει κατευθείαν στο πρόσωπό Του. Και όταν βλέπεις το πρόσωπο του Κυρίου, δεν μπορεί παρά να υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει τρόπος να μπορέσεις να προχωρήσεις, να ευδοκιμήσεις. Υπάρχουν εδάφη να κατακτήσεις. Υπάρχουν νίκες τις οποίες μπορούμε να πάρουμε. Και αυτές τις νίκες τις πετυχαίνουμε μέσα από αυτόν τον δρόμο της πίστης. Τους λέει λοιπόν, για την απιστία σας δεν έγινε αυτό, γιατί αν έχετε πίστη σαν κόκο συναπιού, θα πείτε στο βουνό μετάβηθη εντεύθεν και θα μεταβεί, θα φύγουνε. Οι επιρροές, ίσως οι μαθητές είδανε το πρόβλημα αυτό το οποίο ήταν αρκετά μεγάλο σε σχέση ίσως με άλλα που είχαν αντιμετωπίσει. Μια τέτοια περίπτωση, ένα παιδάκι από μικρό παιδιόθεν, είπε ο πατέρας του, από μικρό παιδάκι να βρίσκεται κάτω από μια τέτοια επιρροή δαιμονική και να πέφτει στη φωτιά, να καεί, ένας πατέρας απογοητευμένος, απελπισμένος. Πω είναι μεγάλο εδώ το πρόβλημα. Και ήθελα να σας ρωτήσω, μπροστά στο Θεό υπάρχουν μικρά και μεγάλα προβλήματα? Υπάρχουν μπροστά στο Θεό? Σε εμάς υπάρχουν. Δηλαδή, δεν είναι πρόβλημα να σηκώσεις 5 κιλά, μπορείς να τα σηκώσεις. Και 10 κιλά, πάλι μπορείς να τα σηκώσεις. Και αν είσαι και έτσι πιο δυνατός και 50 κιλά, αν είναι ένας άντρας δυνατός, μπορεί να τα σηκώσει. 500 κιλά μπορείς να σηκώσεις. 500 κιλά δεν σηκώνονται. Είναι μια δυσκολία η οποία υπάρχει σε σχέση με τον υποκειμενικό ανθρώπινο παράγοντα. Μπροστά στο Θεό υπάρχει βαθμός δυσκολίας. Είναι τίποτα δύσκολο στον Κύριο? Μπορεί ας πούμε ένα μικρό πρόβλημα να το τακτοποιήσει, ένα μεγάλο δεν μπορεί να το τακτοποιήσει. Μπορεί να θεραπεύσει μία ασθένεια, αλλά μπορεί να αναστήσει ένα νεκρό. Έτσι σκεφτόντουσαν οι αδελφές του Λαζάρου, τώρα που είναι άρρωστος έλα να τον θεραπεύσεις. Άμα πεθάνει μετά τι να έρθεις. Αλλά μπροστά στο Θεό θέλει να μας μιλήσει το Πνεύμα του Κυρίου. Δεν υπάρχει βαθμός δυσκολίας. Και αυτό είναι πίστης. Αυτό είναι πίστης. Όπως προσεύχεσαι για κάτι που θεωρείς εύκολο, να προσεύχεσαι και για κάτι που θεωρείς απίθανο. Γιατί? Γιατί τα όρη είναι για να μετακινούνται. Για αυτή τη δουλειά είναι τα όρη. Τα όρη είναι για να μετακινούνται, για να τα μετακινεί η πίστης. Και μπορούμε με την πίστη να προχωρήσουμε. Και αυτή η πίστη έχει απλότητα. Δόξα στο Θεό, έχει απλότητα. Ο Κύριος μπορεί. Για πες μου, λέει προφήτη, Παλαιά Διαθήκη, θυμόσαστε, ο Εζεκίλ βρίσκεται στην κοιλάδα των ξερών οστέων και για πες μου εσύ τώρα, αυτά τα κόκαλα μπορούν να αναζήσουν? Ξερά κόκαλα μπορούν να αναζήσουν, σε ρωτάω. Πολύ δύσκολο, απίθανο. Δεν γίνονται ανθρωπίνες που να ζήσουν τα ξερά κόκαλα. Τα ξερά κόκαλα, εδώ ένα νεκρό σώμα δεν μπορεί να αναζήσει και μου λες για τα ξερά κόκαλα, αν μπορούν να αναζήσουν?
Ο προφήτης ξέρει πώς απαντάει. Εσύ, Κύριε, γνωρίζεις. Δόξα στο Θεό. Εσύ γνωρίζεις, Κύριε. Θα μπορούσε να απαντήσει ως άνθρωπος και να πει είναι απίθανο. Αλλά δεν λέει είναι απίθανο. Το αφήνει στον Κύριο. Δόξα στο Θεό. Και έτσι είναι ανάγκη, αγαπητοί αδελφοί, αυτή η απλότητα της πίστης να κυριαρχήσει στη ζωή μας. Γιατί αν δεν πιστέψεις, πώς θα μπορέσεις να αποδεχτείς? Εάν δεν πιστέψεις την αυθεντικότητα των λόγων του Θεού, πώς θα μπορέσεις να τους ακολουθήσεις? Αν δεν πιστέψεις στη δύναμη των εντολών Του, πώς θα μπορέσεις να τη στηρίσεις? Αν δεν πιστέψεις αυτή την υγιαίνουσα κατεύθυνση, πώς θα μπορέσεις με πάθος να βρεθείς σε αυτόν τον δρόμο? Γι' αυτό λέμε, είναι ζήτημα πίστεως, είναι η κινητήρια δύναμης στην πνευματική ζωή. Γι' αυτό ο Κύριος τους λέει, θα πείτε στο βουνό να πάει στην άλλη θέση και θα πάει. Και δεν θα είναι τίποτα αδύνατο σε εσάς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ήθελα να σας πω, συνεχίζοντας πάνω στο θέμα αυτό του κόκκου, του συναπιού, ο Κύριος το χρησιμοποίησε άλλη μια φορά και θα ήθελα, αρκετές φορές, αλλά θα ήθελα να δω άλλη μια φορά, η οποία είναι σε μια άλλη περίπτωση και μπορούμε να το δούμε και όταν ζήτα Λουκά, αν θέλετε να ανοίξετε λίγο να το δούμε από εκεί, σελίδα 922. Ο Λουκάς εδώ μας περιγράφει τη διδασκαλία του Χριστού περί σκανδάλων, ΙΖ κεφάλαιο. Τους είπε, είναι αδύνατο να μην έλθουν τα σκάνδαλα, ουέστον σε εκείνον δια του οποίου έρχονται, συμφέρει να πάει να κρεμαστεί μήλου πέτρα και να ρηφθεί στη θάλασσα, παρά να σκανδαλίσει ένα των μικρών τούτων. Προσέχετε εις αυτούς, στο 3 εδάφιο, εάν ο αδελφός σου αμαρτήσει σε επίπληξον αυτόν, εάν μετανοήσει συγχώρησέ τονα, και αν επτάκης της ημέρας αμαρτήσει σε και επτάκης της ημέρας επιστρέψει προς έλεγον μετανοώ, να τον συγχωρήσεις. Η διδασκαλία εδώ είναι περί σκανδάλων, προβλημάτων τα οποία προκύπτουν και συγχώρεσης. Επίσης ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο συνδέεται με την πίστη. Συνδέεται άρρηκτα με την πίστη η συγχώρηση. Δόξα τω Θεώ. Έτσι λοιπόν ο Κύριος διδάσκει εδώ ότι εάν ο αδελφός σου κάνει ένα λάθος, σου κάνει κάτι κακό, σε στεναχωρήσει, σε πληγώσει, αμαρτήσει σε σένα, να το συγχωρήσεις 7 φορές στην ημέρα να κάνει το ίδιο πράγμα και 7 φορές να έρχεται και να σου ζητάει συγγνώμη και να σου λέει μετανοώ, 7 φορές να το συγχωρήσει. Η καρδιά σου να είναι ανοιχτή. Η πίστης μόνο το κάνει αυτό. Οι μαθητές το ξέρουν, οι Απόστολοι, λένε στο 5 εδάφιο, το ξέρουν ότι αυτό είναι ζήτημα πίστης. Δόξα στο Θεό, πώς αλλιώς? Πιστεύεις στο λόγο του Κυρίου ότι είναι αλήθεια αυτό που λέει, πιστεύεις στον Κύριο ότι αυτή είναι η ορθή οδός, η οδός της συγχώρησης, και το εφαρμόζεις στη ζωή σου επειδή το πιστεύεις. Αλλά είναι δύσκολο να το κάνεις όταν ένας άνθρωπος σε δυσκολεύει τόσο πολύ και 7 φορές μέσα στην ίδια μέρα έρχεται και σου κάνει τη ζωή δύσκολη. Και οι Απόστολοι που τα ακούν αυτά, Κύριε, αύξησον εις ημάς την πίστη. Αύξησέ μας την πίστη. Στο κείμενο λέει πρόσθεση μην πίστη. Δηλαδή να έχουμε αυτό, πρόσθεσέ μας πίστη. Η απάντηση που δίνει ο Κύριος όμως δεν συμφωνεί με την ερώτηση. Προσέξτε, η απάντηση του Κυρίου. Εάν είχετε πίστη, αυτό που διαβάσαμε και στις προηγούμενες αναφορές και όπου μιλάει για πίστη. Η πίστη είναι ή έχεις ή δεν έχεις. Οι μαθητές λένε πρόσθεσέ μας πίστη. Έχουμε λίγη και βάλε πάνω σε αυτήν που έχουμε. Ο Κύριος δεν τους απαντάει σύμφωνα με την ερώτησή τους. Αυτό σκεφτείτε το. Αυτό που τους λέει όμως, τους λέει εάν είχετε πίστη. Και αυτό που είναι στη σκέψη του Κυρίου είναι να έχεις πίστη. Να έχεις πίστη. Προσέξτε, δεν υπάρχει ο όρος λίγη πίστη, δεν υπάρχει. Όταν μιλάει για κόκκο συναπιού, επαναλαμβάνω, δεν λέει ο Κύριος για λίγη πίστη, να έχεις λίγη πίστη. Λέει τι κάνει η πίστη. Ο κόκκος του συναπιού τι μπορεί να κάνει. Αυτή είναι η διδασκαλία του Χριστού σε σχέση με τον κόκκο του συναπιού. Και εδώ τους λέει, εάν είχετε πίστη, ως κόκκον συνάπεως, πάλι στο μυαλό μας, τι κάνει ο κόκκος του συναπιού, όλοι τον υποτιμούν, τον θεωρούν μικρό, τον θεωρούν ότι είναι πολύ ας πούμε ευτελές, είναι παροιμία, ας πούμε το πιο μικρό απ' όλα, αλλά κοιτάξτε τι κάνει ο κόκκος του συναπιού, πώς αυξάνεται. Πολλοί
δυσανάλογα σε σχέση με το μέγεθός του. Το αποτέλεσμα που φέρνει είναι δυσανάλογο με το μέγεθός του. Φέρνει τεράστιο αποτέλεσμα, ενώ ο ίδιος είναι μικρός. Και τους λέει λοιπόν, εάν είχατε πίστη ως κόκκος συνάπεως, θα λέγατε στη σικάμινο ταύτη, εκριζώθητη και φυτεύτητη στη θάλασσα και ήθελε σας υπακούς. Θα λέγατε, τους έδειξε προφανώς μια σικάμινο, ένα δέντρο που υπήρχε εκεί, θα του λέγατε φύγε από εδώ και θα πήγαινε ένα ριζωμένο δέντρο. Τους το λέει αυτό αναφορικά με τη διδασκαλία περί συγχώρησης. Και πολλές φορές η ρίζα της πικρίας, σαν ένα μεγάλο δέντρο, βγάζει ρίζες μέσα στη γη της καρδιάς μας. Και είναι πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος να αποκαταστήσει κάποιον άλλον, να αποκατασταθεί με κάποιον άλλον, να συγχωρήσει έναν άνθρωπο, να ταπεινωθεί, να αγκαλιάσει, να συμφιλιωθεί. Είναι δύσκολο γιατί έχει ριζώσει αυτό το αρνητικό μέσα στην καρδιά του. Εάν όμως είχες πίστη, θα έλεγες σε αυτή τη ρίζα της πικρίας, σε αυτή τη σικάμινο, σε αυτή την ασυγχωρησία, θα έλεγες πήγαινε ρίξου στη θάλασσα, φύγε από την καρδιά μου, ελευθέρωσέ με, να μην με κρατάς δεμένο, και θα έφευγε, θα πήγαινε στη θάλασσα, εάν είχετε πίστη. Και καταλαβαίνουμε ότι η πίστη ανοίγει πόρτες. Η πίστη απογειώνει τον άνθρωπο στην πνευματική του ζωή. Η πίστη σε κάνει να τρέχεις. Χωρίς πίστη ο άνθρωπος έρνεται. Χωρίς πίστη δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Η τήρηση των εντολών του Θεού, η συνέπεια στο λόγο του Κυρίου είναι άπιαστο όνειρο. Του φαίνεται επιστημονική φαντασία, γιατί είναι η έλλειψη της πίστης. Μου λέει, τώρα ανοίγω μια παρένθεση, τώρα την εβδομάδα αυτή που μας πέρασε, ήμασταν έτσι εδώ, ερχόμασταν 7 με 10, μου λέει ένα πρόσωπο, λέει, σκέφτομαι, λέει, να έρθω στην εκκλησία μια από αυτές τις μέρες. Λέω, αν έρθεις αυτές τις μέρες, όποτε και να έρθεις, θα μας βρεις εκεί, γιατί είμαστε 7 με 10 κάθε βράδυ. 7 με 10 μου λέει, και τι κάνετε κάθε βράδυ 7 με 10. Λέω, είμαστε εδώ, εκεί. Και ποιος έρχεται? Όσοι διψάνε τον Κύριο έρχονται. Του φαινόταν πολύ παράξενο. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν τώρα? Και μάλιστα, μία από τις προηγούμενες φορές που είχαμε το ίδιο πρόγραμμα, έλεγε μια κόρη στη μητέρα της, η οποία ερχόταν στην εκκλησία, λέει, και πιστή κόρη, αλλά είναι του Κυρίου δηλαδή παιδί, αλλά δεν είναι από την ομολογία τη δική μας. Λέει, μπορώ να μάθω, λέει, τι κάνετε κάθε βράδυ εκεί πέρα. Δόξα τω Θεώ. Φαίνεται παράξενο στον άνθρωπο. Είναι αλήθεια αυτό. Θέλω να πω, όταν η πίστη προκύπτει, όταν η πίστη έρχεται στο προσκήνιο, αυτά που φαίνονται ακατανόητα γίνονται κατανοητά. Αυτά που φαίνονται άπιαστα γίνονται βίωμα, γίνονται καθημερινότητα. Αυτό είναι η πίστη, αγαπητοί αδελφοί. Γι' αυτό ο Κύριος λέει στους μαθητές, θα μπορούσαμε να το πάρουμε και σαν μια προσευχή του Κυρίου για τους μαθητές, να έχετε πίστη Θεού. Έχετε πίστη Θεού. Θυμόσαστε, το ίδιο πράγμα συνέβη, εκεί δεν μιλάει για τον κόκκο του συναπιού, αλλά είναι η ίδια διδασκαλία ακριβώς, όταν ο Κύριος μπαίνει στα Ιεροσόλυμα, καθαρίζει τον ναό, πηγαίνει, απομακρύνεται για τη Βηθανία και στο δρόμο υπάρχει η σικιά που ψάχνει να βρει, ο Κύριος λέει για τη σικιά αυτή, μη δεις εις τον αιώνα να μην φάγει καρπό από σένα. Και όταν επιστρέφουν την άλλη μέρα, ο Πέτρος λέει, η σική την οποία κατηράστης, λέει, εξηράνθη, ξεράθηκε το δέντρο. Ξεράθηκε. Και ο Κύριος λέει, έχετε πίστη Θεού. Δόξα στο Θεό. Πώς απορείς που ξεράθηκε? Δεν άκουσες ότι είπα κανένας να μην φάει καρπό από σένα? Τι περίμενες, να πω να μην φάει καρπό κανένας από σένα και αυτή να είναι καταπράσινη και την επόμενη και την μεθεπόμενη μέρα, αφού εγώ το είπα, το στόμα μου μίλησε. Έχετε πίστη Θεού. Αυτό που λέει ο Κύριος, αυτό που γράφει ο Λόγος του Θεού, αυτό που μαρτυρεί το Άγιο Πνεύμα, αυτό θα γίνει. Αυτό είναι, αυτή είναι η αλήθεια του Θεού. Εάν λοιπόν είχετε πίστη ως κόκκον συνάπεως, θα λέγατε στη σικάμινο ταύτη εγκριζώθητη και φυτεύθητε στη θάλασσα και ήθελε σας υπακούσει. Αυτός είναι, αγαπητοί αδελφοί, ο κανόνας της πίστης και αυτός είναι ο δρόμος της πίστης. Και μπορούμε να το ζητήσουμε. Μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς, θα σας πω σαν τον Πέτρο να το κάνουμε. Όταν ήταν μέσα στη θάλασσα και ήταν εκεί πέρα, θαλασσοπνιγόντουσαν,
Λέει, Κύριε, αν είσαι εσύ, μπορώ να έρθω σε σένα, μπορώ να περπατήσω. Έλα, του λέει ο Κύριος. Μια πρόκληση πίστεως είναι αυτή. Θες να έρθεις σε μένα, έλα. Μα πώς να έρθω, αφού είναι θάλασσα εδώ, χαμός γίνεται. Πώς να έρθω, Κύριε? Έλα. Ποιος το λέει αυτό? Ο Χριστός το λέει. Και άμα σου λέει ο Χριστός έλα, άπλωσε το πόδι σου. Μην το φοβηθείς. Αν στο λέει ο Χριστός, κάντο. Και ο Πέτρος, ξέρετε τι κάνει? Βγάζει το πόδι του. Ας το φέρουμε σαν εικόνα στο μυαλό μας. Πιστεύω ότι ο Πέτρος δεν έριξε μια πηδιά να πέσει μέσα στη θάλασσα, αλλά δοκίμασε πρώτα. Για να δούμε τώρα, εδώ πέρα θα πάμε ή κάτι άλλο θα γίνει? Και βάζει σταθερό το ένα πόδι. Βγάζει και το άλλο πόδι, σταθερό και το δεύτερο. Και αρχίζει να περπατάει. Δόξα στο Θεό. Αυτή είναι η ζωή της πίστης. Έτσι μπορείς να περπατήσεις πάνω στα κύματα. Αλλά φύσηξε ο άνεμος, φοβήθηκε ο Πέτρος, άρχισε να βουλιάζει. Αυτό είναι, αγαπητοί αδελφοί, αυτός είναι ο παράγοντας της πίστης που πρέπει να υπάρχει. Να έχεις πίστη. Το είπε ο Κύριος, δεν είπε ελθέ ο Κύριος. Αφού το είπε, ξέχνα τον άνεμο, ξέχνα τα κύματα. Επικεντρώσου στο πρόσωπο του Κυρίου. Μάθε να τον κοιτάς, στα μάτια να τον κοιτάς. Μην κοιτάς δεξιά του και αριστερά του, μην κοιτάς μπροστά σου τι γίνεται. Εμείς έτσι την παθαίνουμε στη ζωή μας πολλές φορές. Πώς έρχονται τα πράγματα. Ξέρω εγώ, είναι ευνοϊκές οι συνθήκες, ξέρω εγώ, η δουλειά πάει καλά, η οικογένεια πάει καλά, τα παιδιά ας πούμε ευημερούν. Δόξα στον Κύριο, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Άμα κάτι κλονιστεί από όλα αυτά, κλονιστεί η υγεία, κλονιστεί το ένα, κλονιστεί το άλλο, αρχίζουμε και βουλιάζουμε. Γιατί βουλιάζεις? Μην κοιτάς αυτά που υπάρχουν δίπλα σου. Κοίτας τον Χριστό που είναι μπροστά σου, στα μάτια του να τον κοιτάς. Και αν τον κοιτάς στα μάτια σου, στα μάτια του θα γίνει σαν τον Αββακούμ, ο οποίος έλεγε, και αν η σικιά δεν βλαστήσει, και αν τα μπέλια μου δεν φέρουν καρπό, και αν όλα ματαιωθούν, ο κόπος ας πούμε της ελιάς ματαιωθεί, των καρπών ματαιωθεί, τα πίμνια δεν δώσουν τίποτα, τα βόδια εξολοθρευτούν από τη μάντρα, εγώ θα χαίρομαι στον Κύριο. Αυτό είναι πίστης. Δόξα στον Θεό. Τον κοιτάμε στα μάτια και προχωράμε. Και έχουμε ανάγκη από αυτή την πίστη. Και μπορούμε να του τη ζητήσουμε. Να βάλουμε, όπως έλεγα, από αυτό ξεκίνησα, βάλε το πόδι σου και δες ότι το έδαφος είναι στέρεο. Το έχει στερεώσει η πίστης. Η πίστη σε κάνει να περπατάς σε στέρεο έδαφος. Σε ένα ασταθές ανθρωπίνος έδαφος, αλλά σε στέρεο, γιατί ο Κύριος το κάνει έτσι. Αυτό είναι πίστης. Δόξα στον Θεό. Και στη συνέχεια λέει την παραβολή του αχρίου δούλου, η οποία φαίνεται ασύνδετη, μια και έτσι αναφερθήκαμε στην περικοπή, να σας πω ότι η μόνη σύνδεση που υπάρχει, γιατί ενώ μιλάει για την πίστη, ότι αν έχεις θα μετατοπίσεις, θα πεις στη Σικάμινο να εκριζωθεί και θα εκριζωθεί, και μετά λέει για έναν δούλο, ο οποίος γυρίζει πίσω κουρασμένος από όλη τη δουλειά που έχει κάνει, και ο Κύριος θα του πει, ετοίμασέ μου, συνέχισε να με υπηρετείς, γιατί είσαι υποχρεωμένος να με υπηρετείς, μια και είσαι δούλος. Έτσι κι εσείς, λέει, αν κάνετε πάντα τα διατεταγμένα, να λέτε ότι είμαι θαχροί δούλοι. Έχουν επιχειρηθεί διάφοροι τρόποι προσέγγισης αυτής της παραβολής. Πολλοί θεωρούν ότι είναι μια ξεχωριστή παραβολή, δεν συνδέεται με τα παραπάνω. Και όντως είναι ασύνδετη. Η μόνη σύνδεση που μπορούμε να έχουμε, και εμένα με καλύπτει, είναι ότι ακόμα και αν μεγαλουργήσεις δια της πίστεως, και αν ακόμα δια της πίστεως περπατήσεις επάνω στη θάλασσα, μετακινήσεις τα βουνά, εγκριζώσεις τα δέντρα τα οποία υπάρχουν ριζωμένα, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση να ξέρεις ότι χάρις Κυρίου είναι. Εσύ είσαι αχρήος δούλος, έκανες αυτό που χρωστούσες να κάνεις, και αυτό που χρωστάς να κάνεις είναι να περπατήσεις στον δρόμο της πίστης. Το χρωστάμε να το κάνουμε. Από τη στιγμή που σηκώθηκες και φωτίστηκες, από τη στιγμή που σε επισκέφθηκε ο Χριστός στη ζωή σου και γνώρισες τον Κύριο προσωπικό σου σωτήρα, είναι χρέος σου άγιο αυτό, να περπατήσεις στον δρόμο της πίστης και με αυτόν τον τρόπο να υπηρετήσεις τη Βουλή του Θεού. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου. Τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε μέσα από την καρδιά μας. Να ψάλουμε